Με την υπογραφή αυτού του μνημονίου, τόσο η Ιερά Μητρόπολης Ταμασού Κερινής, όσο και ο Φορέας Αθλητισμού, Πολιτισμού και Κοινωνικής Πρόνοιας του Συνοδικού Γραφείου Ανθρωπιστικών Θεμάτων θέλει να δώσει μια όθηση στην ανάπτυξη των αθλητικών προγραμμάτων στην εκκλησία μας, στην τοπική μας εκκλησία. Θεωρώ ότι ο αθλητισμός είναι ένα από τα πιο σπουδαία ποιηματικά εργαλεία που βοηθούν στην εξημέρωση της ανθρώπινης ψυχής, στην θεραπεία της και στην πειθαρχία της, γεγονός που εξυπηρετεί την ευημερία της. Και αυτό δεν μεταφράζεται παρά μόνο ως πνευματικότητα. Άρα είναι πνευματικό έργο της Εκκλησίας να προωθήσει προγράμματα αθλητισμού, αλλά και να δημιουργήσει υποδομές έτσι ώστε τα παιδιά ποιοτικά να ψυχαγωγούνται και να αθλούνται και να οικοδομούν σε ένα υγιές σώμα και ψυχή μια ολοκληρωμένη προσωπικότητα. Γι' αυτό τον λόγο θέλω να ευχαριστήσω ολόθερμα, εκ βάθους ψυχής, τον πρόεδρο του ΚΟΑ, τον κύριο Ανδρέα Μιχαηλίδη, ο οποίος σε λίγες ημέρες γιορτάζει, το ευχηθούμε και χρόνια πολλά, για αυτή τη δυνατότητα που μας δίνει μαζί με το διοικητικό του συμβούλιο, τους οποίους και αυτούς ενθέρμως ευχαριστώ, να συμμετέχουμε σε αυτό το μνημόνιο, το οποίο θα μας δώσει τις δυνατότητες να βρούμε τους τρόπους, τις μεθόδους, τα προγράμματα, έτσι ώστε να αναπτύξουμε τον αθλητισμό μέσα στην τοπική μας εκκλησία και γενικότερα στο φορέα αθλητισμού και πολιτισμού του νεοσυσταθέντος γραφείου μας. Είναι πολύ μεγάλη μας η χαρά, Παναγιώτα, που σας έχουμε στα γραφεία μας σήμερα και σας υποδεχόμαστε με πολύ αγάπη και εκτίμηση μαζί με τους συναδέλφους στο Διοικητικό Συμβούλιο. Είναι ένα σημαντικό μνημόνιο για μας και θεωρούμε ότι με αυτή την υπογραφή μας δίνεται η ευκαιρία μέσω του προγράμματος μας «Αθλητισμός για όλους», αλλά και με την διεξαγωγή σεμιναρίων, διαλέξεων, ανταλλαγής απόψεων, να βοηθήσουμε τα παιδιά και τους νέους της περιοχής σας, και θα είναι ένα ευλογημένο μνημόνιο αυτό, Πανιερότατε, δεν έχουμε καμιά αμφιβολία, και σας ευχαριστούμε ολόθερμα για αυτή την συμφωνία που μας δίνει την ευκαιρία να διευρύνουμε τους τομείς που ο Κυπριακός Οργανισμός Αθλητισμού προσπαθεί να βοηθήσει τις κοινότητες, και η κοινότητα σας είναι ένας τεράστιος οργανισμός. Σας συγχαίρω για τη δραστηριότητα, για το πάθος σας, για την αγάπη σας που δείχνετε για τον αθλητισμό, που είναι πολιτισμός, που βοηθά τα παιδιά να αναπτύξουν δραστηριότητες και να μείνουν μακριά από άλλες κακές συνήθειες. Οπότε χαιρόμαστε ιδιαίτερα που συμβάλλουμε και εμείς σαν ΚΟΑ σε αυτή την κατεύθυνση. Σας ευχαριστούμε ιδιαίτερα.